Φίλοι μου, καλώς ήρθατε πάλι στο κανάλι μου για ένα ακόμα unboxing. Αυτή τη φορά έχω αποφασίσει να φτιάξω ένα αρκετά καλό home cinema, παρόλο που είχα ένα πολύ καλό, και ξεκίνησα από το κεντρικό ηχείο. Όπως βλέπετε είναι της Klipsch, αμερικάνικη εταιρεία, φοβερή για τα προϊόντα της. Έχω εδώ και την Κάντι μου. Κάντι, βοήθησε με, έτσι. Όπως είπαμε, εδώ με την Κάντι μου που με βοηθάει. Είναι αμερικάνικη εταιρεία η Klipsch και το ηχείο της είναι ένα κεντρικό ηχείο. Είναι το RP504C Mark II, η δεύτερη σειρά της. Είναι ένα, όπως βλέπετε, θα δείτε, τα έχω βάλει δίπλα το κουτί, δίπλα στα JBL, τα Ultimate, έχω βάλει το κουτί να καταλάβετε που είναι πολύ μεγάλα ηχεία, να καταλάβετε τι μέγεθος έχει αυτό το τερατάκι. Αυτό έχουμε παραγγείλει πρώτα. Μετά σειρά θα πάρουν πάνω δύο βιβλιοθήκες, αλλά πάλι τα κορυφαία της Klipsch, τα RP600M Mark II, και θα κάνω ένα γρήγορο unboxing να δούμε αυτό το τεράστιο κεντρικό ηχείο πως είναι σε πρώτη φάση εμφανισιακά. Ξεκινάμε λοιπόν. Ωραία. Μάλιστα. Ωραία, και συνεχίζουμε. Μάλιστα. Δεν βγαίνει έτσι εύκολα. Θέλουν την ανατροπή τους. Οπότε ανατρέψαμε το κουτί και πολύ πιο εύκολα βγάζουμε το manual. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Αυτή εδώ είναι προφανώς η σίτα, η μαγνητική που έχει. Και αυτό ήταν. Και συνεχίζουμε. Μάλιστα. Μάλιστα. Αυτό είναι, παιδιά. Είναι τεράστιο και πανέμορφο. Παιδιά, και εδώ το ηχείο έχει τοποθετηθεί στη φυσική του θέση. Εδώ θα βρίσκεται όταν παίζει. Πάλι δείτε το δίπλα στα JBL, τα Ultimate, που είναι τεράστια ηχεία. Να καταλάβετε γιατί κεντρικό μιλάμε. Και από πάνω είναι μια τηλεόραση 77 ιντσών, αρκετά μεγάλη τηλεόραση, για να δείτε τα μεγέθη. Θα του βάλουμε και τη σίτα του τώρα. Και είναι έτοιμο. Μάλιστα. Φίλοι μου, σας ευχαριστώ. Είδα το βιντεάκι μου. Στο επόμενο βίντεο μου θα δείτε και τα άλλα ηχεία που θα φέρω. Και μετά θα τα κάνουμε και μια δοκιμή. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια.